σπαστές σαρδέλες μέσα στα λεωφορεία, ενώ υπήρχαν φρακαρισμένα τα λεωφορεία και δεν μπορούσαν να περάσουν να εξυπηρετήσουν τον κόσμο. Ναι, αλλά όλοι τον ΟΑΣ βρίζουν, πρόεδρε. Εσείς μιλάτε για παστές σαρδέλες, μιλάτε ότι είναι πολύ χάλια το κυκλοφοριακό. Πολύ χάλια το δρομολόγιο την Κυριακή. Αλλά όλοι εσάς βρίζουν. Ασφαλώς και είναι πάρα πολύ χάλια. Εν τω μεταξύ ακόμα δεν λειτουργήσαν και οι υπόλοιπες 7 νέες λεωφοριολωρίδες. Διότι υπάρχουν κάποιες εκκρεμότητες με τη ΔΕΗ που θα δοθεί το ρεύμα και θα λειτουργήσουν και αυτές. Έτσι λοιπόν ευελπιστούμε ότι μόλις λειτουργήσουν και αυτές οι γραμμές, όλο το κύκλωμα περίπου που θα ανέρχεται σε 11 χιλιόμετρα, νομίζω ότι θα ανακουφίσει την κυκλοφοριακή συμφόρηση. Η κατάσταση στην πόλη είναι γνωστό ότι είναι πάρα πολύ κακιός προς το κυκλοφοριακό και εμποδίζει τα λεωφορεία. Αλλά ξέρετε τι γίνεται, κύριε Πρόεδρε, όταν άλλος περιμένει το λεωφορείο, στον ΟΑΣΤ θα πει τα γαλλικά του. Έτσι, για όλα αυτά η ΟΑΣΤ με λίγα λόγια. Δεν έχετε άδικο. Και ο κόσμος, Όταν θα βελτιωθούν, θα πάρουμε τις άλλες 300 στάσεις, τις έξυπνες στάσεις, θα έχουν και το σύστημα που θα ενημερώνεται το σύστημα, θα ενημερώνει τους συμπολίτες μας για ποιο λόγο καθυστερεί το λεωφορείο. Θα υπάρχει σήμερα το μεσημέρι, παράδειγμα, το ερχόμενο στο σπίτι μου, βρέθηκα στην οδό Κερασούντος με χιλής. Ναι. Σταματημένο στη γωνία ακριβώς ένα τζιπ. Τζερόγκε. Λοιπόν, δεν μπορούσα να περάσω. Φρακάρανε εκεί 4 λεωφορεία. Παρενέβηνε, έφερα τη δική μας ιδιωτική αστυνομία. Από εδώ τα είχαν. Βγήκε από κάποιο σημείο ο κύριος και έκανε και τον ΤΑΗ, να δείτε. Είναι θρασίδηλοι αυτοί, συνήθως έτσι κάνουν. Είναι δυνατόν, δεν μπορεί να γίνει έτσι. Ολοκληρώστε λίγο, πρόεδρε, την ιστορία με το SAST και την Google, γιατί εκεί έμεινε και αναπάντητο. Ναι, επειδή με διακόψατε. Ναι. Η Google λοιπόν έδινε σε θεωρητικό επίπεδο τις πληροφορίες στο επιβατικό κοινό και το επιβατικό κοινό διαμαρτυρόταν στον ΟΑΣ, όχι στο ΣΑΣ, στον ΟΑΣ. Δεν ξέρω βέβαια και τι, αν πήρε με τη σύμβαση αυτή, δεν την έχω δει, δεν ξέρω αν πήρε και χρήματα για αυτά τα πράγματα από το ΣΑΣ, από η Google προς το ΣΑΣ, διότι αυτά τα χρήματα έπρεπε να δοθούν στον ΟΑΣ, ώστε αν πήρανε, ώστε να ελαφρύνουν την επιδότηση του κομίστρου. Και όταν λέω επιδότηση, κύριε Κρινή, δεν επιδοτείται ο ΑΣΤ, πρέπει να ξέρει ο κύριος Υπουργός. Επιδοτείται ο επιβάτης. Και να πω και κάτι ακόμα. Έκτοτε, εγώ όταν έμαθα αυτό το πράγμα, κύριε Κρινή, το έφερε στο Συμβούλιο και διακόπη η παροχή αυτών των πληροφοριών. Και είπα στο ΣΑΣ, δεν αρνούμε κανένα στοιχείο. Ελάτε, κύριε ΣΑΣ, να σας δώσω γραφείο οργανωμένο στον οργανισμό και από εκεί θα πάρετε ό,τι στοιχεία θα έχετε προσβάσεις σε όλα τα σημεία, όπου θέλετε και ό,τι θέλετε. Γιατί δεν αλλά θα είναι σε γραφείο που στην οδό Αλεξάνδρου Παναστήριξης 90, εκεί που κατοικοεδρεύει ο οργανισμός. Εγώ ενημέρωσα τον κύριο Υπουργό, γιατί με ζήτησε εξηγήσεις. Και εγώ του το είπα. Τον εξήγησα εγγράφως. Και μία και δύο φορές. Εάν παρόλα αυτά ο κύριος Υπουργός θεωρεί ότι εγώ πρέπει να τα δώσω, παρά το γεγονός ότι, όπως είπα προηγουμένως, στερείται εσόδων ο οργανισμός κατά την άποψή μου, εστερείται τότε, όταν ίσχυε η σύμβαση με την Google. Και είναι εις βάρος του δημοσίου και με πει παρόλα αυτά ο κύριος Υπουργός ότι κύριε Πρόεδρε, δώστε παρόλα αυτά, δώστε την πρόσβαση στο ΣΑΣ, εγώ θα το δώσω. Μάλιστα. Ο κύριος Υπουργός όμως δεν με απάντησε. Ναι, αλλά βγαίνει και λέει δημόσια ότι δεν... Αλλά τώρα τα δίνω υπό τον όρο ότι θα είναι σε εμάς, εκεί, στο γραφείο μας. Θα έρχεται και ο υπάλληλός τους να έχει πρόσβαση όπου θέλει και ό,τι θέλει. Γιατί το λέτε αυτό, για να υπάρχει καλύτερη ακρίβεια στα στοιχεία? Σαφώς και ακρίβεια και παρακολούθηση το πώς δίνουν τα στοιχεία. Δεν κατάλαβα. Αυτό δεν είναι όφελος και του ΣΑΣ και του ΟΑΣ, και άλλα και των συμπολιτών μας. Είπε κάτι ο κύριος Πίρτζης, κύριε Πρόεδρε, για τα λεφτά, ότι αν δεν τηρηθεί η σύμβαση και έχουμε άλλα προβλήματα, μπορεί και πίσω να ζητήσουμε λεφτά από τον οργανισμό. Δεν έχει παρά να το κάνει, κύριε Κρινή. Δεν έχει παρά να το κάνει. Ας το επιχειρήσει. Ακούστε εδώ πέρα. Οι συμβάσεις και οι νόμοι λειτουργούν αφοτεροβαρείς. Δεν μπορεί ο κύριος Πίρτζης να λέει ότι εγώ, ξέρετε, θα ζητήσω λεφτά πίσω ή θα... Τον οργανισμό σήμερα, κύριε Κρινή, τον χρωστούν 30 εκατομμύρια το χρωστά το δημόσιο. Δηλαδή, εγώ έδωσα τον προϋπολογισμό του 2016 ως όφελος στις 9 Οκτωβρίου, που είναι κόστος 148,5 εκατομμύρια ευρώ, και με τους 170 περίπου εκατομμύρια επιβάτες που μεταφέρουμε το χρόνο, με κάποιες παραδοχές πάντα ο προϋπολογισμός,
ότι δεν θα αυξηθεί το πετρέλαιο, δεν θα αυξηθούν τα κοινόχρηστα, δεν θα αυξηθούν οι δαπάνες των 10 και ούτω καθεξής. Λέμε ότι το εισιτήριο, το προσήκο κόμιστρο, αυτό που πρέπει να πληρώνουμε όλοι, είναι 1,47 με 23% ΦΠΑ. 1,19 είναι το καθαρό εισιτήριο και 1,47 είναι με το ΦΠΑ 23%. Αυτό πρέπει να το πληρώνουμε όλοι. Έρχεται το Υπουργείο Παιδείας και Ρυθμί και λέει οι μαθητές και φοιτητές θα ταξιδεύουν με μισό εισιτήριο. Μάλιστα. Το αποδεχθήκαμε, τους καλέσαμε να υπογράψουν σύμβαση και δεν ήρθαν μέχρι και σήμερα που είναι προτελευταία ημέρα του χρόνου. Δεν ήρθε το Υπουργείο Παιδείας. Οργανισμός όμως το έργο αυτό το έχει παράξει. Το παρήξαμε στους κυρίους και στους κυρίους μαθητές. Ναι, αλλά πώς θα το συνεχίσετε τη στιγμή που υπάρχει χρήμα το καλέσαμε το Υπουργείο Εργασίας, 12,5 εκατομμύρια είναι η οφειλή του Υπουργείου Παιδείας. Το Υπουργείο Εργασίας που είναι η Πολύτεκνη μισό εισιτήριο, που είναι οι 65άρδες μισό εισιτήριο, που είναι οι αμεάδες του νομού Θεσσαλονίκης, ναι. 67% αναπηρία και πόσο πάνω, χρωστάει, πρόεδρε? 12.618 με απογραφή του 2014. Ξέρετε, αυτοί οι αμεάδες με ποια πάσο κυκλοφορούν, κύριε Κρινή, εντός του 15 όλο. Με το δεύτερο εξαμήνου του 2014. Του 2014. Λοιπόν, κόστος μάλιστα και αυτού του Υπουργείου όλοι αυτοί, και οι άνεργοι, συγγνώμη, και οι άνεργοι, για τους οποίους όταν ψηφίστηκε ο νόμος ενδιάμεσα στο μέσο σχεδόν του χρόνου, ζητήσαμε από τα κεντρικά του ΟΕΔ, γιατί εδώ δεν μπορούσαν να μας δώσουν τα στοιχεία όπως κάνανε πριν από δύο χρόνια και μας είπαν ότι είναι 136.000. Και παρόλα αυτά, με τις 136.000, παρά το γεγονός δεν μας δώσαν οι κύριοι από την Αθήνα του ΟΕΔ στοιχεία, από το Υπουργείο βέβαια, εμείς βγάλαμε το κόστος που είναι 2,5 εκατομμύρια το μήνα, το κόστος της δωρεάς μεταφοράς των ανέργων. Λοιπόν, για το διάστημα, για τους ανέργους που ψηφίστηκε για 2-3 μήνες πριν λήξει ο χρόνος, είναι περίπου συνολικά η οφειλή του Υπουργείου Εργασίας 12,5 εκατομμύρια ευρώ. Πρόεδρε, και τα 5 εκατομμύρια που είναι η διαφορά του ΦΠΑ από το 13 στο 23 από 27 είναι 30 εκατομμύρια ευρώ. 30 εκατομμύρια. Λοιπόν, πώς είναι δυνατόν να λειτουργήσει ο οργανισμός και να μην λέει ο κύριος Υπουργός, ξέρετε, πήραμε διπλάσια και τριπλάσια, όπως τα λέει εκεί στη συνεντεύξου, όταν αυτές εδώ πέρα οι διαφορές, κύριε Κρινή, πάγονται στην διαιτησία. Μάλιστα. Αυτό δεν μπορώ να μην έχω με σταυρωμένα τα χέρια, θα προσφύγω στη διαιτησία. Μα θα καταρρεύσει. Ο οργανισμός έτσι πώς το περιγράφεται. Και πάμε λίγο στην ουσία. Χωρίς αυτά τα λεφτά, με δεν την κατάσταση ακούω, που είναι. Ναι, λέω ότι χωρίς αυτά τα λεφτά, και αν συνεχιστεί η κατάσταση έτσι όπως είναι, θα καταρρεύσει ο οργανισμός οικονομικά. Θα βρεθεί σε δύσκολη οικονομική κατάσταση. Πόσους μήνες αντέχει ακόμα ο οργανισμός? Κοιτάξτε, εμείς ελπίζουμε ότι θα προχωρήσουμε ένα πεντάμινο εξάμηνο και από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα κάνουμε ως οργανισμός, διότι έχουμε ένα συμφέρον και θα δούμε σε ποια δικαστήρια θα προσφύγουμε. Μάλιστα. Πείτε μου κάτι για τα πάσο, γιατί δέχομαι δεκάδες ερωτήματα όσο ώρα είστε στον αέρα για το τι θα γίνει για τη νέα χρονιά. Συνεχίζουν με τα παλαιά. Για ποιους μιλάμε τώρα, για τους αμεάδες? Για τα άτομα με αναπηρία, ακριβώς. Με αναπηρία. Προς το παρόν ισχύουν το 2014 το δεύτερο εξαμήνου. Εμείς θα δώσουμε κατόπιν συνεννοήσεως με το Υπουργείο Εργασίας. Μας ζητάνε πάσο να τους δώσουμε για το 2015. Mm-hmm. Βέβαια τώρα, σήμερα χθες μάλλον συμφωνήσαμε, θα μόλις περάσουμε στην καινούργια χρονιά, θα τυπώσουμε το 2015 τα πάσο, θα τα δώσουμε. Καταρχήν να πω κάτι, κύριε Κρινή. Στο Υπουργείο Εργασίας διαμαρτυρήθηκαν εδώ τα ΚΕΠ του Δήμου που κάνουν την διανομή των καρτών αυτών, έτσι, mm-hmm. τα ΚΕΠ. Και είπανε να δώσετε παράταση, κύριοι, να ισχύουν τα πάσο του 2014 του Β' εξαμήνου μέχρι 31 Τρίτου του 16. Οι ίδιοι τους τα λένε. Όχι εγώ, οι ίδιοι τους. Μάλιστα. Διαμαρτύρονται. Πρόεδρε, εργαζόμενοι απλήρωτοι, θα υπάρξει κανένα νέο? Γιατί και μέρες... Οι εργαζόμενοι είναι απλήρωτοι, τους οφείλω το μήνα Νοέμβριο, ο Δεκέμβριος δεν βγήκε ακόμα. Και πιστεύω ότι μέχρι τις 10 Ιανουαρίου, όπως γίνεται κάθε φορά τώρα, mm-hmm. θα πληρωθούν το μισθό. Μάλιστα. Με την καινούργια χρονιά, όλες οι ειδικές κατηγορίες που έχουν μειωμένο εισιτήριο θα συνεχίσουν να το έχουν ή θα αλλάξει κάτι? Προς το παρόν, ναι, θα συνεχίσουν να το έχουν. Μάλιστα. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω, πρόεδρε, είναι ότι πρέπει να γίνει γρήγορα ένα ραντεβού με τον Υπουργό. Γιατί κάθε μέρα που περνάει είναι πρόβλημα για τη Θεσσαλονίκη μας. Εγώ θα το επιχειρήσω πάλι, θα το επιχειρήσω. Να είστε βέβαιος γι' αυτό, κύριε Κρινή, θα το επιχειρήσω βέβαια
κάτω από πιέσεις, ξέρεις ότι αν δεν δεχθείς εκείνο, παράδειγμα, με λένε ότι δεν πρέπει να προσφύγω στη διαιτησία. Είναι δυνατόν, κύριε Κρινή, να δεχθώ για να με δεχθεί ο κύριος Υπουργός? Θα παραβώ τον νόμο? Είναι δυνατόν? Ποιος θα το κάνει αυτό για να καταλάβω? Πάντως η κοινοπραξία του Μετρόπου το έκανε, βγήκε κερδισμένη, πρόεδρε. Και συνεχίζεται το έργο, γι' αυτό το λέω ως χαρακτηριστικό. Πάντως μένω σε... Και να πω και κάτι, επειδή άκουσα προηγουμένως την παρουσίασή σου, την εισαγωγή σου για το μετρό. Ναι. Για το μετρό, ο νόμος λέει, κύριε Κρινή, ότι η σύμβαση του οργανισμού με το δημόσιο ισχύει μέχρι να τελειώσει το μετρό. Δεν λέει χρόνο, μέχρι να τελειώσει το μετρό και με τις επεκτάσεις του. Συν δύο χρόνια συλλειτουργία. Έτσι λέει ο νόμος. Ναι. Δεν το λέω εγώ, ο νόμος, σύμβαση. Όχι ο νόμος, η σύμβαση. Η σύμβαση. Υπάρχει και επικυρωμένη σύμβαση με νόμο. Ο 3652 του 2008. Έτσι. Από το 8 έγινε αυτό το πράγμα. Έτσι. Λοιπόν, για να είμαστε και κατατοπισμένοι και να δηλώσω ακόμη, ναι, ότι ο ΟΑΣ χωρίς μετρό έχει κάνει εδώ και 58 χρόνια. Μετρό χωρίς ο ΟΑΣ δεν θα μπορεί να κάνει. Ναι, τώρα θέλω να ρωτήσω και κάτι άλλο. Τώρα με προκαλείτε έτσι με αυτό που λέτε. Σας ενοχλεί που θα γίνει το μετρό? Όχι προσωπικά, καθόλου, φυσικά. Ίσα-ίσα εμείς έχουμε συγκροτήσει μια επιστημονική ομάδα. Έχουμε, ναι, έχουμε και μια μελέτη του ΑΠΙΔΗ. Ναι. Έχουμε και μια μελέτη του ΑΠΙΔΗ πώς θα γίνει η λειτουργία και πώς θα λειτουργήσουν και τα εισιτήρια τα ηλεκτρονικά. Και να έρθω και στο ηλεκτρονικό εισιτήριο. Έτσι, και την επόμενη μέρα. Και εδώ. Ναι. Υπάρχει ομόφωνη απόφαση, κύριε Κρινή, του Διοικητικού Συμβουλίου που καταρχήν αγοράσαμε 100 μηχανήματα ακυρωτικά τόσο απλού εισιτηρίου χάρτινου και ηλεκτρονικού, τα οποία τοποθετήθηκαν σε νέα γραμμές του επαρχείου Λαγκαδά και θα λειτουργήσουν το 2000, πιστεύω ότι από τα μέσα του 2016 πιλωτικά και το 2017 και ολοκληρωτικά πλέον οριστικά θα υπάρχει το ηλεκτρονικό εισιτήριο μόνον από 1-1 του 2018. Μάλιστα, και δεν θα υπάρχουν πλέον τα χάρτινα εισιτήρια. Εγώ πάντως, πρόεδρε, καταλαβαίνω ότι και εσείς δεν είστε ευχαριστημένος από την εκτέλεση των δρομολογίων, ότι ο κόσμος δεν ταξιδεύει άνετα ή όπως θα θέλατε ή όπως θα έπρεπε. Το ζήσαμε και την Κυριακή. Απλά οφείλουμε να ενημερώσουμε τον κόσμο γιατί πραγματικά συμβαίνει. Έτσι, και γιατί και συμβαίνει αυτό. Σας, κύριε Κρινή, ναι, και αυτό είναι ένας λόγος. 548 λεωφορεία με τον προηγούμενο νόμο, ναι, είχαμε την υποχρέωση να κυκλοφορούμε καθημερινά εκτός Ιούλιο και Αύγουστο. Τώρα αυτά τα λεωφορεία από 548 γίνανε 520. Φύγαν 28 λεωφορεία από την κυκλοφορία, έτσι. Μάλιστα. Από 1-1 του 15 αυτά. Λίγο αυτό, και λίγο τα παρκαρισμένα, να γιατί αργεί μισή ώρα το λεωφορείο. Και μην ξεχνάμε και την συνεισφορά του οργανισμού και στην ΕΛΒΟ που την κρατάμε ανοιχτή. Με το που δώσαμε αυτά τα λεωφορεία που ήταν να καπούνε, δώσαμε 45 τα απλά τα κόκκινα που ήδη επισκευάζονται, βάφονται και συντηρούνται. Μάλιστα. Κανονικότατα, περνάνε και από κέο και μπαίνουν στην κυκλοφορία και νομίζω ότι είναι καινούρια. Μάλιστα. Πρόεδρε... Και επίσης να πω και κάτι ακόμη, ναι, γιατί πρέπει να το γνωρίζει αυτό ο κύριος Υπουργός, ότι όταν το 2003 υποχρεωθήκαμε από το δημόσιο να επεκταθούμε σε 15 τότε καποδιστριακούς δήμους στο δυτικό συνοικισμό, κουφάλια κλπ. Αυτές οι γραμμές, κύριε Κρινή, οι περισσότερες γραμμές, το 95% ήταν γραμμές που είχαν πληρότητα κάτω από 10%. Ξέρετε πώς ανέβασε το κόστος αυτό του κομίστρου, αυτή η πληρότητα, ναι, η μηδενική πληρότητα. Πάντως με το ΦΠΑ από την Δευτέρα, από το Σάββατο μάλλον, αυξάνεται η τιμή του συντηρίου, έτσι δεν είναι? Ορίστε. Με την αύξηση του ΦΠΑ. Δεν άκουσα τι είπατε. Με την αύξηση του ΦΠΑ από 1η-1η του 2016 θα έχουμε μια αλλαγή στην τιμή, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν υπάρχει τι. Δεν υπογράφηκε κοινή υπουργική απόφαση. Πολύ ωραία. Όχι μόνο εδώ για τον ΟΑΣ. Όχι, για όλη την Ελλάδα. Ούτε στην Αθήνα. Πάντως μην κάνει... Και επίσης πρέπει να πω ότι και από 1-1 του 2011 με τον 3897 νόμο επεκταθήκαμε και στους 9 επαρχιακούς δήμους του επαρχείου Λαγκαδά, έτσι. Και εκεί άλλη αύξηση του κομίστρου από την ιστορία αυτή με τους δήμους αυτούς. Μάλιστα. Που δεν έχουν εκπληρώσει. Εμένα με κάνει εντύπωση, πρόεδρε, κάτι άλλο. 3 δισεκατομμύρια χαρίσανε στον ΟΑΣΑ. Ακριβώς. Αυτό με κάνει μεγάλη εντύπωση. Πρόεδρε, εύχομαι... 3 δισεκατομμύρια. Και με στοιχεία, έτσι. Μάλιστα. Πρόεδρε, εύχομαι καλή χρονιά. Θα τα πούμε σύντομα. Καλά, κύριε Κρινή, είμαι πάντα στη διάθεσή σου, γιατί πραγματικά κοσμίζει με την παρουσία σου στη δημοτική τηλεόραση, την οποία παρακολουθώ. Να είστε καλά, πρόεδρε. Και να εύχομαι σε όλους τους τηλεθεατές σου, σε όλους τους συμπολίτες μου, χρόνια πολλά και καλή χρονιά και ό,τι επιθυμούν. Να είστε καλά. Λοιπόν, και εσείς να είστε καλά. Ξεπεράσαμε τον χρόνο.